Αυτή τη σημερινή ημέρα που είναι μια θλιβερή επέτειος για την περιοχή γενικότερα λόγω του σεισμού της 13ης Μαΐου του 1995. Η απάντηση είναι και η παρουσία η οποία γίνεται σήμερα εδώ είναι μέσα από μια μορφή τέχνη, την τέχνη της ζωγραφικής. Ο Δήμος Βλεμενών, ο Σύλλογος Φιλαρμονικής του Ορφέα, συνδιοργανώνει μια εκδήλωση και το Ίδρυμα Νικολάου και Ελένης Καναβά, μια εκδήλωση η οποία αφορά δύο εκθέσεις του Κώστα Διό, οι οποίες εγκαινιάζονται σήμερα στους δύο χώρους, δηλαδή στο χώρο του Δήμου Βλεμενών και στο χώρο του Ελένης και Πολυχώρος Πολιτισμού Ελένης και Νικολάου Καναβά. Ο Κώστας Διός, ένας καλλιτέχνης ο οποίος με πολλές περγαμηνές, γνωστός στην ευρύτερη περιοχή, με καταγωγή από τη Σάτιστα και με σπουδές που ξεκίνησε κατά τη δεκαετία του 80 στο Παρίσι, Σχολή Καλών Τεχνών, έχει αφήσει απίστευτα έργα, τα οποία στα Γραβενά είχαμε τη χαρά για πρώτη φορά να υπάρχει μια οργανωμένη έκθεση γύρω από το έργο του. Η πρώτη εμφάνιση του Κώστα Διό έχει γίνει το 2021 με αφορμή τα 200 χρόνια της Ελληνικής Παλιγενεσίας, όπου είχε ετοιμάσει κατά δικής μου προσωπικής παραγγελίας 9 έργα τα οποία είχε σχέση με πορτρέτα ανθρώπων που είχαν γράψει ιστορία στην εποχή από την Οθωμανική περίοδο, με λαϊκές εικονογραφίες και ιστορικές παραστάσεις. Η έκθεση θα λειτουργήσει μέχρι 18 Ιουνίου, οι εκθέσεις μάλλον και οι δύο, οπότε θα είναι πάρα πολύ καλό και να τη χάσω αυτές τις εκθέσεις και να τις παρακολουθήσουν όλοι οι φιλότεχνοι. Ευχαριστώ. Ξεκινάμε σήμερα την έκθεση των έργων μου της τελευταίας δεκαετίας περίπου, εδώ στα Γραβενά, στο χώρο του Καρναβά, της πρώην κλινικής Καρναβά και στο Δημοτικό Μέγαρο στο Ισόγειο. Η έκθεση σήμερα ξεκινάνε τα εγγένεια σε λίγο, ή μάλλον για την ακρίβεια η παρουσίαση της έκθεσης και αμέσως μετά θα εγγενιαστούν οι δύο εκθέσεις στους δύο χώρους, δηλαδή στο Δημοτικό Κτίριο και πάνω στην έκθεση στο χώρο πολιτισμού Καρναβά. Η διάρκεια της είναι μέχρι 18 Ιουνίου. Καλά θα είναι να περάσετε, να δείτε, να περάσει ο κόσμος να δει την έκθεση αυτών των έργων που εκθέτει. Κύριε Δήμαρχε της πόλης των Βεβαινών, κύριε Αντιδήμαρχε, αγαπητοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε. Πριν ξεκινήσουμε, παρακαλώ τον κύριο Δήμαρχο των Βεβαινών για ένα χαιρετισμό για τη σημερινή εκδήλωση. Ευχαριστώ, Αγγέλη. Καλησπέρα σε όλους σας. Με ιδιαίτερη χαρά βρισκόμαστε σήμερα εδώ στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου, έχοντας την τιμή να φιλοξενούμε ένα σπουδαίο καλλιτέχνη του τόπου μας. Και ο λόγος είναι για τον σαντιστινό ζωγράφο, τον κύριο Κώστα Διό, όπου το ξεχωριστό ζωγραφικό του έργο θα κοσμεί από απόψε το βράδυ την πόλη μας, στο πλαίσιο της φετινής διοργάνωσης των πολιτιστικών εκδηλώσεων του Δήμου μας του καλοκαιριού. Τον ευχαριστούμε θερμά για τη συμβολή του και για τη σημερινή του παρουσία. Όπως πράξαμε και πέρσι, έτσι και για το τρέχον έτος, η Δημοτική μας Αρχή θα δώσει ιδιαίτερο βάρος σε πολιτιστικά δρώματα και θεματικές εκθέσεις κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού, στοχεύοντας να δώσει βήμα έκθεσης και προβολής σε ανθρώπους και δράσεις που πραγματικά αξίζουν την προσοχή μας. Κύριε Διό, σας ευχαριστούμε και πάλι. Σας ευχαριστώ όλους. Βρεθήκαμε σήμερα στην αίθουσα συνεδριάσεων του Δήμου Βλεμενών για να γνωρίσουμε όσοι δεν ξέρουν και να ανακαλύψουμε όλοι μαζί τον Κώστα Διό μέσα από την πορεία και τα έργα τέχνης του. Ο σαντιστινής καταγωγής ζωγράφος Κώστας Διός, απόφοιτος της Σχολής Καλών Τεχνών του Παρισιού, με ευρωπαϊκές επιρροές και αέρα της αναγέννησης, έχοντας ως θεμέλιο λίθο την κλασική παιδεία πάνω στην τέχνη που του πέρασε ο πατέρας του Νίκος, άρχισε να ξετυλίγει το ταλέντο του στη ζωγραφική από την παιδική του ηλικία, εμπνευσμένος από έργα μεγάλων ζωγράφων. Στην καλλιτεχνική του πορεία, όλα ξεκίνησαν από την περιέργειά του να δει πώς φαίνεται ένα έργο ζωγραφικής στην πραγματικότητα και όχι ως εικόνα στα βιβλία. Αυτά τα βιβλία τέχνης με έργα μεγάλων ζωγράφων και η κινητήριος δύναμη του πατέρα του που είχε κάνει σπουδές στη Σχολή Καλών Τεχνών της Αθήνας και δεν ασχολήθηκε ποτέ με την τέχνη του χρωστήρα για βιοποριστικούς λόγους, τον όθησαν να πιάσει το πινέλο. Τα ζωγραφικά του επιχειρήματα, επιδέξια, ρωμαλαία, ανήσυχα, τρυφερά, ειδονικά,
συνηγορούν υπέρ μια συγκίνηση, η πηγή τη οποία βρίσκεται στην υψηλή ζωγραφική των μεγάλων δασκάλων. Ο ζωγράφος επανέρχεται συνεχώς στους μεγάλους μέλη του τελάρου, χρησιμοποιώντας τα έργα τους ως παραθέματα και στίξεις του εκπροσωπικού του οικαστικού ημερολογίου. Ο Γκρέκο, ο Ρέμπραν, ο Βαν Γκόγκ, ο μοδικού προκειμένου ο Διός να κερδίσει την εντελή αποτύπωση της αγωνίας του να υπάρξει στον οικαστικό χώρο ως μαθητής. Συγκινημένος μαθητής, εκείνου που αποφάσισαν τα όρια και τους όρους της τέχνης που διακονίνει. Το αποτέλεσμα της τριβής του με τον καμβά έχει μια απρόσμενη συνοχή που καθιστά το έργο του όχι μόνο αναγνωρίσιμο, μα του δίνει μια δική του προσωπική χρειά μέσα από τη χωνεμένη κουλτούρα της ιστορίας της ανθρώπινης τέχνης. Ο Διός ζωγραφίζει, δηλαδή πλάθει και μεταπλάθει εικόνες, επινοεί εικόνες, σκέφτεται με εικόνες, δοκιμάζει συνεχώς τις ανθρωπιές του ταλέντου του, βάζοντας χρώματα στα παράλογα όνειρα που μας προτείνει για να το ορματίσει με τους πειρασμούς της μέρας. Σε αυτό το σημείο, καλωσορίζω και ζητώ από τον ομότιμο καθηγητή του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, ιστορικό τέχνης, Μάνο Στεφανίδη, να πάρει τον λόγο. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχη, αγαπητοί φίλοι, αγαπητές φίλες, αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, την ίσως στη σειρά. Είναι μεγάλη μεγάλη που είμαι πάλι στα Βρεβενά, που είμαστε πάλι εδώ για να μιλήσουμε για τέχνη, για να μιλήσουμε σε ζωγραφική, για τη ζωγραφική. Σε αυτούς τους περίεργους καιρούς που ζούμε, η τέχνη ίσως είναι το τελευταίο μας καταφύγιο και ίσως και το πιο ουσιαστικό. Τον Κώστα Διό τον ξέρω χρόνια. Ξέρω δεκαετίες τη δουλειά του. Τον ίδιο τον γνώρισα σχετικά πρόσφατα. Πάλι εδώ στα Βρεβενά, όταν με μια άλλη συγκυρία είχαμε την ευκαιρία εδώ σε ένα μπαρ, ένα βράδυ, να έρθουμε σε επαφή και να γίνουμε έκτοτε στενοί φίλοι. Πρέπει να είστε πολύ ικανοποιημένοι και πολύ περήφανοι για την έκθεση την οποία παρουσιάζετε στους δύο χώρους. Στον πάρα πολύ κομψό και τόσο καλέστε το χώρο λίγο πιο πάνω, της οικογένειας Κατραβά και εδώ στο δημοτικό σας, στο κεντρικό δημοτικό σας κατάστημα. Είναι δύο χώροι, δύο ενότητες έργων που μπορούμε να τα δούμε μετά από λίγο και από κοντά να μιλήσουμε για τα έργα. Δεν είναι ωραίο να μιλάμε για τα έργα, να μιλάμε για τέχνη, να μιλάμε για εικόνες με λόγια, χωρίς εικόνα. Μετά από μένα, ο αγαπητός Κώστας θα σας δείξει τη δουλειά του και ενδεχομένως τότε μπορώ να παρέλθω και να κάνω ένα-δύο παρατηρήσεις. Αυτό που έχω να πω τώρα είναι ότι, να σας πω τι έχω κάνει εγώ. Ερχόμενος στα Βρεβενά, πέρασα από τη Δημοτική Πινακοθήκη Ιωαννίνα. Εκεί μίλησα με την υπεύθυνη και την ενημέρωσα και μπορούμε να μεταφέρουμε την έκθεση εκεί στα Γιάννενα. Είναι και μεγάλη τους έτσι, χαρά και συγχρόνως έχουμε και τη διάθεση και τον χρόνο. Στο τέλος του μήνα είμαι καλεσμένος στον Δημάρχο της Θεσσαλονίκης, όπου θα θέσω πάλι το θέμα. Είστε Μακεδόνες, είναι Μακεδόνες και τη Δημοτική Πινακοθήκη Θεσσαλονίκης με ένας εξαιρετικός χώρος. Και αυτό που έκανα το μεσημέρι από την Κρανιά, τρώγοντας πολύ ωραία μανιτάρια, θα λέγανε, ζακάτα, τα καρδίσια. Λοιπόν, μίλησα με τον Δήμαρχο Κοζάνης, τον κύριο Λάζαρο Μαλούντα, του είπα, έλα, πέρασε από εδώ, ανεβαίνει, επιστρέφει από Καλαμάτα, μου είπε, θα είμαι γύρω στις 10, του λέμε, θα τρώμε πάλι μανιτάρια στις 10, δεν είναι, αλλά θα έρθει αύριο να την έκθεση. Εν πάση περιπτώσει, αγαπητέ Κώστα και αγαπητέ Λάζαρε, και τη μεγάλη τιμή να είναι ο γιατρός μας, ο κύριος Αποστολίδης από την Κοζάνη εδώ, πολύ γνωστός συλλέκτης, αμέσως μετά, στο γνωστό χώρο της Πινακοθήκης, χωρίς τις εγκαταστάσεις που έχουμε προγραμματίσει και που, όπως μου είπαν, είναι στην τελευταία φάση δημοπράτησης, άρα το έργο γίνεται, λοιπόν, χωρίς τα πανό που έχουμε πει, αλλά με τους περιμετρικούς τοίχους, αυτά τα έργα εδώ των Βρεβενών και κάποια καινούργια, επίσης πολύ μεγάλα, μπορούμε να τα δείξουμε εκεί στην Κοβερτάριο Δημοτική Βιβλιοθήκη. Το λέω αυτό γιατί είναι μια παραγωγή της πόλης σας,
Εσύ την έχετε οργανώσει την έκθεση αυτή και ως παραγωγή της πόλης σας μπορεί να περιοδεύσει τις άλλες πόλεις σε όμορους δήμους. Παιδιά, αυτό σημαίνει πολιτισμός. Σημαίνει μια στοιχειώδης, ας πούμε, οργάνωση, μια στοιχειώδης επικοινωνία και η δυνατότητα να δείξουμε στους καλλιτέχνες, μάλλον να δείξουμε τους καλλιτέχνες μας στο ευρύτερο κοινό. Σας ευχαριστώ όλους, όλες και όλους που είστε σήμερα εδώ. Είναι εξαιρετική τιμή για μένα η παρουσία σας στην έκθεση των έργων μου, τα οποία έχω ζωγραφίσει περίπου τα τελευταία 12 χρόνια. Προσπάθησα δηλαδή να είναι έργα τα οποία πρώτη φορά εκτίθενται και ο τίτλος βέβαια είναι «Αντιλέσφορη διάλογη». Πάνω σε αυτό θα δείξω κάποια, θα κάνω κάποια προβολή έργων, ίσως σας διευκολύνει να αντιληφθείτε περίπου τον τρόπο με τον οποίο ζωγραφίζω και γιατί έδωσα τον τίτλο αυτό στην έκθεση τη συγκεκριμένη. Δεύτερος τίτλος σε αυτή την έκθεση θα μπορούσε να ήταν «Ευτυχώς που, υπάρχουν καταγραμμένα». Και μας παρέχεται η δυνατότητα να εκθέτουμε γιατί το να υπάρχουν χώροι που διατίθενται από το Δήμο Γρεβενών αυτή τη στιγμή και ευχαριστώ τον Δήμαρχο για τους το Δήμο Γρεβενών για αυτή το ότι μας παρέχει τέλος πάντων την αίθουσα, τη δημοτική αίθουσα, καθώς επίσης δεν θα ήταν δυνατή η έκθεση αν δεν υπήρχε και ο χώρος, ο πολιτιστικός χώρος Καρναβά. Ο φίλος μας ο Μιχάλης ο Καρναβάς είναι παρόν, είναι ένας εξαιρετικός χώρος και πιστεύω ότι ο χώρος αυτός είναι ένα κόσμημα για την περιοχή των, για την πόλη των Γρεβενών. Θα ήταν πολύ, θα ήμασταν τυχεροί αν υπήρχε άλλος ένας τέτοιος χώρος αντίστοιχος στην Κοζάνη. Και επίσης θέλω να ευχαριστήσω τον Μάνο Στεφανίδη, ο οποίος μου κάνει την εξαιρετική τιμή. Εγώ δηλώνω θαυμαστής του Μάνο Στεφανίδη και για τα κείμενά του και για τον τρόπο με τον οποίο προσεγγίζει όλα αυτά τα καλλιτεχνικά θέματα. Πραγματικά είναι μεγάλη τιμή για μένα που δέχτηκε να είναι παρόν και να προλογίσει, αλλά και να αναλύσει στον κόσμο και να πει αυτά τα οποία δεν μπορώ εγώ να πω, ούτως ή άλλως. Σε ευχαριστώ, Μάνο. Και ευχαριστώ βεβαίως όλους τους φίλους των Γρεβενών, τους εθελοντές οι οποίοι βοήθησαν στο στήσιμο αυτής της έκθεσης και να ευχαριστήσω και τους φίλους της Μοζάνης, συγκεκριμένα τον Αργύριο τον Παφίλη, ο οποίος είναι και παρόν εδώ και ήταν πολύ πληρή συμμετοχή στην έκθεση, τον Μάρκο τον Ζακοντίνο, ο οποίος επίσης ήταν ένας βοηθός ακούραστος στην μεταφορά και το στήσιμο της έκθεσης. Τώρα δεν ξέρω αν ξεχνάω κάποιους. Καταρχάς, να ευχαριστώ όλους τους φίλους από την Κοζάνη που ήρθαν και κάναν τον κόπο να είναι παρόντες και να με τιμήσουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.